Τι καλό σας έχω σήμερα. 2023 Kia Niro EV. Επιτέλους δοκιμάζουμε και ένα αμάξι που υπάρχει στην Ελλάδα. Οι τιμές εδώ στον Καναδά ξεκινάνε από τις 47.800 κάτι δολάρια. Το συγκεκριμένο μοντέλο της δοκιμής μας είναι στα 52.900 κάτι δολάρια. Στην Ελλάδα οι τιμές ξεκινάνε από τα 45.990 ευρώ. Με την επιδότηση πέφτει στα 37.790. Οπότε για πρώτη φορά νομίζω δοκιμάζουμε ένα αυτοκίνητο που έχει σχεδόν την ίδια τιμή εδώ και εκεί. Καλή φάση. Φυσικά το Niro μπορεί κάποιος να το πάρει σε υβριδικό ή plug-in υβριδικό. Το συγκεκριμένο όμως είναι αμιγώς ηλεκτρικό, οπότε έχει μόνο μπαταριούλες. Κάτω από το καπό έχει ένα και μοναδικό ηλεκτρικό μοτέρ, το οποίο κινεί τις μπροστινές ρόδες, αποδίδει 201 άλογα ή 204 PS και 255 νιουτόμετρα ροπής. Οι μπαταρίες έχουν χωρητικότητα 64,8 κιλοβατόρες και εδώ στον Καναδά η αυτονομία που ανακοινώνει η Kia είναι 407 χιλιόμετρα, αν και στην Ελλάδα νομίζω λέει 440 ή λίγο παραπάνω. Το 0% έρχεται σε 7,8 δευτερόλεπτα, όπως το δοκιμάσαμε με τον Dragy μας, οπότε δεν το λες αργό. Έχει μια καθυστέρηση στο να πατήσει το γκάζι, δηλαδή το να έρθει η ροπή, δεν σε χτυπάει ακαριέα, ειδικά αποστάση, δηλαδή όταν κάναμε το 0%, το μοναδικό παράπονο που έχω είναι να παίρνει σχεδόν ένα ολόκληρο δευτερόλεπτο μέχρι να αρχίσει να επιταχύνει, το οποίο δεν μ' αρέσει ιδιαίτερα, αλλά το κάνανε για ομαλότητα, οπότε το δέχομαι. Το καλό είναι ότι η κινήση και στην εθνική για παράδειγμα έχει αρκετή δύναμη να επιταχύνει, δηλαδή από τα 100-120 μπορεί και για προσπεράσματα και για να μπορούμε να να κάνουμε τις μανούβρες μας με ασφάλεια. Γενικά δεν έχω παράπονο από τις επιδόσεις, δεν είναι καταιγιστικές, αλλά δεν είναι κακές. Απ' την άλλη είναι πάρα πολύ οικονομικό, μιας και κατά μέσο όρο χρειαζόμαστε γύρω στις 15 κιλοβατόρες τα 100 χιλιόμετρα, που σημαίνει ότι μάλλον θα τα πάμε καλύτερα από άψη αυτονομίας σε σχέση με το τι ανακοινώνει η εταιρεία. Η αλήθεια είναι ότι ακόμα και το αυτοκίνητο το ίδιο, νομίζω μου έδειξε μέχρι και 425 χιλιόμετρα αυτονομίας, οπότε γενικά όσον αφορά τα μηχανικά του μέρη ή τα ηλεκτρικά του μέρη, δεν έχω κανένα παράπονο, είναι όλα μια χαρά. Ο on-board φορτιστής πάει μέχρι 11 kW σε ένα αλλασσόμενο ρεύμα. Μπορούμε να κάνουμε και DC φόρτισμα, αλλά εντάξει, καλή τύχη να βρείτε DC φορτιστές. Τουλάχιστον εδώ δεν υπάρχουν πουθενά. Τέλος πάντων. Φυσικά υποστηρίζει και το iPedal, το οποίο ενεργοποιεί το One Pedal Driving, οπότε το αυτοκίνητο σταματάει τελείως, μια χαρά, όλα καλά εκεί. Από άποψη σχεδιαστικά το εξωτερικό, μου θυμίζει λίγο Learjet με αυτή την τσαχπινιά που έχει εδώ πίσω και τη διχρωμία. Του λείπουν τα φτερά βέβαια. Τέλος πάντων, ιδιαίτερο είναι, ξεχωριστό. Δεν ξέρω αν μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει. Λίγο αδιάφορο με αφήνει, αλλά είναι σίγουρα ξεχωριστό. Τώρα είναι στα μάτια του καθενός η ομορφιά. Μέσα είναι λίγο πιο απλά τα πράγματα, δεν είναι τόσο τσαχπινιάρικο όσο είναι απ' έξω. Τα υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί είναι καλούτσικα. Το δέσιμο όμως είναι καταπληκτικό. Δεν υπάρχει ο παραμικρός τριγμός και σε ηλεκτρικά αυτοκίνητα φυσικά αυτό μετράει πολύ. Από άψη εργονομίας, τα πάντα μπορείς να τα φτάσεις αρκετά εύκολα. Δεν έχει κάτι το δύσκολο να καταλάβεις πώς δουλεύει. Εκτός από την μπάρα εδώ, την οποία μπορείς να την αλλάξεις μεταξύ κλιματισμού και τέλος πάντων navigation ή ράδιο ή οτιδήποτε. Έχει αυτή την τσαχπινιά, οπότε έχουν όλα μια διπλή χρησιμότητα εδώ. Το infotainment είναι πάρα πολύ καλό, απλό στη χρήση του, γρήγορο. Δυστυχώς όμως υποστηρίζει μόνο ενσύρματο Apple CarPlay και Android Auto. Υπάρχουν μπόλικα μέρη να βάλεις τα πραγματάκια σου, έχει και ασύρματο φορτιστή, όλα καλά. Έχει και Harman Kardon ηχοσύστημα, το οποίο βαράει αρκετά καλά. Η θέση οδήγησης, σε αντίθεση με το EV6 που δεν μου αρέσει καθόλου, εδώ είναι μια χαρά. Το κάθισμα μάλιστα έχει και το tilt, μπορούμε να το ρυθμίσουμε ακριβώς όπως το θέλουμε. Η ορατότητα είναι πάρα πολύ καλή, έχεις και heads-up display, μάλιστα έχεις και την επίβλεψη τυφλού σημείου μες στο heads-up display, οπότε όλα καλά εκεί. Το να οδηγήσεις ένα Kia Niro EV είναι όσο εύκολο όσο να φας μια ολόκληρη πίτσα βλέποντας ένα ματσάκι στην τηλεόραση. Πραγματικά είναι πανεύκολο. Ο πίνακας οργάνων έχει και αυτός πολύ ωραία όψη, ωραία γραφικά, περιέχει όλες τις πληροφορίες που πραγματικά χρειάζεται κανείς να βλέπει. Από άψη χώρων τώρα, μια οικογένεια πενταμελής θα χωρέσει χωρίς κανένα πρόβλημα απολύτως. Οι χώροι είναι επαρκέστατοι και μάλιστα το προπαγκάζ έχει πολύ καλή χωρητικότητα και ηλεκτρικό άνοιξε-κλείσε στην έκδοση Limited. Στο δρόμο τώρα το Niro EV έχει πάρα πολύ καλή ποιότητα κύλησης, είναι πολύ άνετο πάνω από τις λακκούβες και επειδή έχει multi-link πίσω ανάρτηση, δυναμικά δεν το αναστατώνει τίποτα, στο δρόμο κάθεται πάρα πολύ όμορφα.
η οδική της συμπεριφορά είναι προβλέψιμη, προοδευτική και αν το πιέσουμε στο όριο έχει τάσεις υποστροφής, οι οποίες όμως διορθώνονται πάρα πολύ εύκολα. Είναι και λίγο παιχνιδιάρικο, αν αφήσουμε γκάζι στη μέση, στο apex, εκεί μπορεί να πετάξουμε και λίγο κολαράκι. Τέλος πάντων, δεν έχω πολύ υψηλές απαιτήσεις από κάτι τέτοιο, αλλά είναι μια χαρά, θα ανταποκριθεί με πολύ μεγάλη ευκολία σε ορέξεις οδηγών που πραγματικά αγοράζουν κάτι τέτοιο. Τα φρένα μάλιστα έχουν και αυτά αρκετά καλή αίσθηση, όπως και το τιμόνι. Γενικά το Niro EV ουσιαστικά είναι ένα πολύ βασικό μέσο μετακίνησης του μέλλοντος, δηλαδή φαντάζομαι ένα Toyota Corolla σε 10 χρόνια από τώρα θα είναι κάπως έτσι, αν δεν είναι ήδη. Οπότε δεν έχω πολύ υψηλές απαιτήσεις, όλα είναι μια χαρά. Εδώ δεν υπάρχει κάτι να πεις έτσι δαχτυλοδειχτούμενο, να πεις κοίτα εδώ τι βλακεία κάνανε. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, όλα είναι καλά, αλλά τίποτα δεν είναι εξαιρετικό. Όλα είναι απλά ok. Το μεγάλο πρόβλημα με το να είναι όλα απλά ok, φυσικά όπως είπαμε είναι η τιμή, γιατί πλέον με τόσα λεφτά αγοράζεις πολλά πράγματα, όπως για παράδειγμα ένα Tesla Model 3 εδώ στον Καναδά, οι τιμές είναι πάρα πολύ κοντινές και είναι κρίμα γιατί το αυτοκινητάκι είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι και καλοεξοπλισμένο, έχει και θερμαινόμενα πίσω καθίσματα και τα μπροστά καθίσματα είναι θερμαινόμενα και κλιματιζόμενα, έχει και θερμαινόμενο τιμόνι, όλα είναι πάρα πολύ ωραία εκτός από την τιμή γιατί είναι λίγο τσιμπημένες οι τιμές ακόμα στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα τα βασικά, δεν έχει ανοίξει ακόμα η ψαλίδα μεταξύ των πολύ φτηνών ηλεκτρικών, τουλάχιστον εδώ. Δηλαδή το Tesla Model 3 ας πούμε κάθεται στις $55,000, όλα τα άλλα ηλεκτρικά ξεκινάνε στα 47, 48, 49, δηλαδή είναι πάρα πολύ κοντά. Και μετά από το Tesla Model 3 το βασικό με άλλα 10-15 χιλιάρικα παίρνεις πάρα πολύ ωραία SUV, ας πούμε Volvo XC40, Polestar 2 και τι δεν παίρνεις άμα ανέβεις στα $70,000. Οπότε γενικά η ψαλίδα δεν έχει το spread, δεν έχει κάνει πολύ spread στα ηλεκτρικά, έτσι είναι όλα πατικωμένα εκεί στην ίδια τιμή. Οπότε είναι λίγο δύσκολο να διαλέξεις τι θα πάρεις, ειδικά τώρα να διαλέξεις μεταξύ ενός αυτοκινήτου που δεν έχει supercharger network όπως η Tesla, που είναι πολύ μεγάλο προνόμιο. Να μου πεις, όλες οι εταιρείες σιγά σιγά προς τα εκεί θα το πάνε, αλλά τέλος πάντων προς το παρόν δεν είναι εκεί. Τέλος πάντων, ωραίο συμπαθέστατο το Niro, αλλά δυστυχώς όπως είπαμε είναι θέμα τιμής. Αυτά, να είστε καλά, ελπίζω να σας άρεσε και το βιντεάκι σήμερα, μοιραστείτε το με τους φίλους σας, αφήστε μας τα σχόλιά σας, οτιδήποτε θέλετε, πατήστε κανένα like, κυρίως χρειαζόμαστε τους συνδρομητές, subscribers, κάντε subscribe. Αυτά, να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά φίλοι μου, γεια σας. Perfect.